Και πάλι μαζί αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, στην παρέα μας, στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω κολοκοτές, είναι με καρύδια. Και με σταφιδάκια πάλι δικής μου παραγωγής, φίλες μου. Δείχνω πως τα κάνω. Η πίτα δίπλα. Η πίτα είναι η μανιταρόπιτα, θα τη δείξω για αυτή, φίλες μου. Καιρός τώρα υπάρχουν και μανιτάρια του βουνού, αλλά όσες δεν έχουμε μανιτάρια του βουνού, θα χρησιμοποιήσουμε τα μανιτάρια της αγοράς. Είναι εξαιρετική πάντως, είναι πάρα πολλά ωραία και ωραίο φύλλο. Οπότε λοιπόν θα κάνουμε σήμερα πουρέκια με... Όχι, κολοκοτές. Κολοκοτές με καρύδια και φυσικά κολοκύθα. Έχουμε άλλα βίντεο για τις κλασικές κολοκοτές. Έχω τις κλασικές τις κολοκοτές με πληγούρι. Έχουμε σφολιάτα και ρύζι. Όσες κοπέλες δεν θέλουν να ανοίξουν φύλλο, μπορεί να τις κάνουν τζίνες, είναι εξαιρετικές. Τα υλικά για τη ζύμη είναι αλεύρι χωριάτικο 250 γραμμάρια. Είναι 2 ποτήρια νεροπότηρα καλά γεμάτα. Επίσης θέλω λίγο αλατάκι, μια μπρεζούλα, ένα κουταλάκι baking powder 8 γραμμάρια. Θα το ριζιάσω με 4 κουταλιές ελαιόλαδο, είναι 40 ml, και θα το ζυμώσω με αεριούχο αναψυκτικό πορτοκάλι 70 ml. Επίσης θα βάλω και 100 ml χυμόν γνήσιο πορτοκάλι, ναι, όσον πάρει βέβαια, να δούμε τη ζύμη μας, διότι τελευταίο θα μπει, και λίγο ένα αλευράκι για άκρια. Ναι. Και συνεχίζουμε με τα υλικά της γέμισης. Έχουμε την κολοκύθα, η οποία είναι 200 γραμμάρια κομμένη. Είναι περίπου 1,5 ποτήρι, αν δεν έχετε ζυγαριά. Όμως την έχω κόψει πριν 2 ώρες σε κυβάκια και την έβαλα σε το σουρωτήρι μου. Έβαλα της λίγο αλατάκι για να αποβάλει, πιο λίγο ακόμα, για να αποβάλει τούτα τα υγρά. Γιατί το έκαμα, Μιχάλη? Διότι δεν θα βάλεις πληγούρι να τα απορροφήσει τα υγρά. Ακριβώς, και θέλω να έχω μια γέμιση. Να γίνουν ωραίες κολοκοτές, να μην τρέχουν έξω άλλον υλικό για τη γέμιση. Θέλω 50 γραμμάρια καρύδια, σπασμένα, κομμένα, όχι πολλά χοντρά, για να μην μας σπάζει το φύλλο. Επίσης έχω σταφιδάκια, είναι σουρτανίνα χωρίς κουκούτσι, είναι 35 γραμμάρια σταφιδάκια, είναι περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Και ελαιόλαδο. Θα βάλουμε το ελαιόλαδο μας. Πόσο ελαιόλαδο είναι εδώ? Είναι 1,5 κουταλιά. 15 ml. Ζαχαρίτσα και μία κουταλιά ζάχαρη 20 γραμμάρια. Τα αρωματικά μου είναι μία κουταλιά κανέλα 8 γραμμάρια και ένα κουταλάκι γαρίφαλα, είναι 4 γραμμάρια περίπου, 3-4 γραμμάρια, τούτα που να δώσουν την ιδιαίτερη γεύση. Θα βάλουμε και το πιπέρι μας, όσο θέλουμε, όσο πικάτικες τις θέλουμε, θα το βάλουμε. Να βάλεις και αυγαβραστά. Όχι μάνα μου, τα Μιχαλάκια μου, δεν είναι αυγαβραστά, είναι γιαούρτι. Φαίνεται σαν τον κρόκον, είναι. Είναι γιαούρτι, αλλά από πάνω έχω βάλει μια κουταλιά από την ωραία μαρμελάδα κολοκύθας που έκανα. Κάντε τη, φίλες μου, μην την υποτιμήσετε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Πανεύκολη και πάρα πολλά ωραία. Δεν καθόλου αφρόν και γίνεται πολύ εύκολα. Πάρα πολλά εύκολα. Πολύ ωραία. Πρώτα θα κάνουμε τη ζύμη μας. Πρώτα θα βάλω το λίγο το αλατάκι μου. Μια μπρεζούλα, ένα κουταλάκι θα μπει, θα ανακατευτεί. Πάει και το baking powder μας. Θα βάλεις το ελαιόλαδο. Ναι. Μπαίνει το ελαιόλαδο. Μπαίνει το ελαιόλαδο, φίλες μου, και ριζάζομαι. Του βάλεις όλο 4 κουταλιές, 40 ml. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο φύλλο, εξαιρετικό φύλλο. Μιχάλη, και τις άλλες, τις κολοκοτές. Ναι. Η ζύμη τους είναι με γιαούρτι οι παραδοσιακές. Ναι. Μπορεί αφράτη και εκείνη είναι πάρα πολλά ωραία, αλλά αν είναι νηστείες και θέλουν να βάλουν το γιαούρτι μέσα, μπορεί να πιάσουν τη ζύμη και αν θέλουν να βάλουν να συνεχίσουν με το πληγούρι. Ή αβαριούνται να κάνουν φύλλο με τη σφολιάτα. Γι' αυτό έχω να βάλουμε το αναψυκτικό μας πρώτα. Ένα μπιόλο σίγουρα. Και ο χυμός να μείνουμε να δούμε πόσο θέλουμε. Και ρίχνω λίγο το χυμό μου, να κάνω μία ζύμη που
που να μην κολλά στα χέρια μου και να μπορέσω να ανοίξω ωραία φιλαράκια, να κάνω τις ωραίες τούτες κολοκοτές. Φίλες μου, αλλάσουμε συνταγές, τροποποιούμε. Συνθέτουμε. Εντάξει, η βάση είναι η κολοκύθα βέβαια. Θα κάνουμε την κολοκύθα. Για να είναι Κολοκοτές, ακριβώς. Βασικά το νέο στοιχείο που δεν είδαμε είναι τα καρύδια, τα οποία αντικαθιστούν το πληγούρι. Μπράβο. Και τις κάνουν ξεχωριστές. Ξέρεις τον κόπο να τις δοκιμάσουν οι φίλοι και οι φίλες και αυτές τις κολοκοτές. Πάντως εμένα, για να είμαι ειλικρινής, αρέσαν μου παραπάνω από όλες. Είναι ελαφριές και τώρα έτσι φθινοπορεινές, είναι υλικά της εποχής. Είναι τα καρύδια τώρα της εποχής, η κολοκύθα της εποχής, τα σταφιδάκια που κάναμε που το καλοκαίρι και τα έχουμε έτοιμα. Καιρός να τα χρησιμοποιήσουμε. Και να με θέλεις, τούτες οι γεύσεις έρχονται στο στόμα σου. Άμα συνηθίσεις κάθε χρόνο και κάνεις τα θέλεις. Σιγά σιγά φίλες μου βάζουμε τα υλικά για να κάνουμε ωραίες δουλειές. Θα βάλουμε και το άλλο. Πολύ προσεκτικά βάλεις το χειμώνα. Ναι. Να κάνω τα χέρια μου. Λίγο ένα αλευράκι. Πάντα έχουμε δίπλα μας λίγο ένα αλευράκι. Για να το ξεκολλούμε από τα χέρια μας και να βλέπουμε τη ζύμη μας πώς πάει. Διότι άμα είναι κολλημένα τα χέρια σου, δεν μπορείς να καταλάβεις τόσο. Συμφωνείς Μιχαλάκη μου? Βεβαίως. Όσον έχεις κολλημένη ζύμη στα χέρια, κολλά και οι υπόλοιποι. Και πάει κολλημένους. Δεν ξέρεις Πού να σταματήσεις, να σταματήσεις να βάλεις αλεύρι. Η λεκανίτσα μας καθαρή, όπως λέω πάντα. Ωραία και τούτη μικρή. Ναι, πολλά ωραία. Για τους τις μικρές τις ζύμες είναι ό,τι πρέπει. Και σε ένα πλαστικό σακουλάκι. Ο χυμός πορτοκαλιού πήγε όλος. Πήγε σχεδόν όλος, Έμεινε μισό κουταλάκι. Ναι. Είπαμε λίγο. Αλλά είναι μετρημένα τόσο όσο. Είναι δοκιμασμένα, μας τα έκανες σε πριν 2-3 ημέρες. Άντε φίλες μου, Μπαίνει σε πλαστικό, βλύνει. Και να ετοιμάσουμε, να την αφήσουμε ένα 15 λεπτό. Μέχρι να ετοιμαστεί η γέμιση, να ξεκουραστεί η ζύμη. Ναι, να φύγουμε εκεί να θέλουμε και να συνεχίσουμε. Φίλες μου, είναι εξαιρετικό. Η μυρωδιά έβαλα μέσα φλούδα πορτοκαλιού. Στη μαρμελάδα. Στη μαρμελάδα, ειλικρινά είναι εξαιρετικό. Εσύ λατρεύεις το γιαούρτι με μαρμελάδα. Δοκιμάστε το και είναι ωραίο και εραστικό. Θα φάεις εσύ μια κουταλιά. Να φάω το άλλο. Στην υγεία σας, καλή συνέχεια. Ειλικρινά. Εγώ το απολαμβάνω. Δοκιμάστε το φίλοι και φίλες και εσείς. Συνεχίζουμε με τη γέμιση. Πήραμε δύναμη. Άμα δουλεύω, θέλω να τρώω εγώ. Αλλά τούτο ήταν πειρασμός σήμερα. Βάζουμε την κολοκύθα μας. Η οποία έχασε λίγα υγρά. Εντάξει, το κολοκύθι να συνεχίσει να βγάζει. Όσο και αν το βοηθήσουμε. Ρίχνεις τα καρύδια τώρα. Έκανα πολύ κόπο για τα καρύδια, ιδίως φέτος. Για να έχουμε όλη τη χρονιά. Ήταν λίγο κουραστικό φέτος. Έρχομαι και στα παρασκευάσματα. Βέβαια. Πάει και η σταφίδα. Να ανακατεύεις. Δεν είναι τα ωραία χρώματα. Ναι. Μόνο που τα θωρείς τα χρώματα, τα απολαμβάνεις. Πολλά ωραία. Ωραία, αγνά. Πάρα πολλά ωραία. Βιολογικά όλα. Παραγωγής δικής μας. Πάει η κανελίτσα. Μια κουταλιά. Ναι, αφού είναι τούτα που να δώσουν το άρωμα. Πάει και το γαρίφαλο. Πάει και το γαρίφαλο. Μου σκομιλίζουν ειλικρινά. Ανακατεύεις καλά. Απίθανες μυρωδιές, απίθανες. Μπορείς να τα φάεις και όμως έτσι φάση. Πάρα πολλά ωραία. Με το κουτάλι. Είναι ένα σνακ. Είναι πάρα πολλά υγιεινά. Όλα, έναν υλικό, εκτός η ζαχαρίτσα, όσοι θέλουν μπορεί να με την βάλουν. Το πιπεράκι μας, για να έχουσει. Κάντε λίγο πικάντικες. Ναι. Πάντα η πεθερά μου άρεσε να τις κάνει πικάντικες. Χειμώνας τώρα, ναι, πάντα έβαλε το πιπέρι. Στο κρύο. Να βάλουμε και τη ζάχαρη. Όσοι θέλετε φίλες μου, αν θέλετε βάλετε πιο λίγη. Ανάλογος και πόσο γλυκή είναι η κολοκύθα του. Είναι η κολοκύθα, έχει υπόβαλου. Φίλες μου, μπορώ να δοκιμάσουμε. Απίθανο, ειλικρινά. Θέλει άλλη ζάχαρη. Δεν θα βάλω λίγο όμως, τελειώσαμε. Ό,τι θέλετε κι εσείς. Ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο, φίλες μου, θα το αφήκω την τελευταία ώρα, την ώρα που να ανοίξω τα φύλλα. Επειδή φτιάχτηκε γρήγορα η γέμιση, θα κάνουμε διάλειμμα τώρα, να φάω και εγώ το άλλο λαδάκι με την ώρα που θα αρχίσω τη γέμιση, θα ρίξω και το λαδάκι μου μέσα. Πάμε. Θα αφήκω την τελευταία στιγμή να βάλω το λάδι. Ο Μιχάλης να φάει το αυγό του, όπως λέει. Επειδή πλησιάζει μεσημέρι, θα φάω πρώτα ένα κομμάτι μανιταρόπιτα και μετά το γλυκό
τη μαρμελαδίτσα μαζί με το γιαούρτι. Εγώ νομίζω εκείνο να δοκιμάσεις πρώτα. Πειράζει, νομίζω πάει καλύτερα πρώτα το φαγητό. Πάντως είναι εξαιρετική μανιταρόπιτα, εποχή της φίλες μου, έχει ωραία μανιτάρια. Πολλά ωραία και τούτη. Πάρα πολύ ωραία. Χορταστική. Και έλα σου πω, είδες τι ωραία στέκει μέσα του μανιτάρι με όλα τα άλλα υλικά. Παρόλο που δεν είναι κλειστό σε κάτι, έτσι όπως το έκαμα, είναι εξαιρετικό. Είναι σαν κέικ και το φύλλο σαν μπισκότο. Πάρα πολύ ωραία. Και χαίρομαι που βλέπω κοπέλες και τα καταφέρνουν και είναι ενθουσιασμένες. Και πάμε με τη μαρμελαδίτσα. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, τους τις μαρμελάδες χρησιμοποιούνται και για τσάι. Σαν τι να βάλω μέλι ή ζάχαρη, μπορώ να βάλω μια κουταλιά από τούτη μαρμελάδα. Και το γλυκό από πάνω, με το γιαούρτι. Σε έχω δει πολλές φορές να τρως γιαούρτι με μαρμελάδα. Εγώ πρώτη φορά τρώω αυτόν τον συνδυασμό. Ξέρω το. Τώρα όμως που το δοκιμάζω. Είναι εξαιρετικό. Μπείτε στον πειρασμό, κάντε το φίλες μου, δοκιμάστε τι και να σας ενθουσιάσει. Πάρα πολύ ωραία. Φίλοι και φίλες, κάντε την εγγραφή σας στο κανάλι μας όσοι δεν το κάνατε ακόμα για να μην χάνετε όλα αυτά τα τρελά και ωραία της Ελίζας. Σιγεία. Καλή συνέχεια. Τώρα θυμήθηκα την τεχνολογία που λέγαμε στα παιδιά ότι καταγράφουμε κάτω ακόμα και τις τρελές μας ιδέες. Γιατί αυτή που φαινομενικά είναι τρελή ιδέα μπορεί να μένει τελικά τόσο τρελή και να είναι μια μεγάλη επιτυχία. Να συνεχίσουμε. Ο cameraman έφαε, πήρε δύναμη και συνεχίζουμε φίλες και φίλοι. Βάζω και το λίγο το λαδάκι μου, έβαλω πολύ γιατί θέλω πολλά υγρά. Μετά από 15 λεπτά διάλειμμα συνεχίζουμε. Η ζύμη ξεκουράστηκε λίγο. Πλάθεται καλύτερα τώρα. Ανάψουμε το φούρνο μας στους 180. Στον αέρα? Στον αέρα στους 180. Ωραία. Ανάψαμε το φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Για σωστή ρύθμιση βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο. Όχι πλαγίως. Πλαγίως θα κάνουμε λάθος στη ρύθμιση. Θέλει ακόμα έναν αραιούι να πάει στο 180. Θέλουμε το αλευράκι μας φίλες μου. Να ανοίγουμε τις πιτούλες μας έτσι ωραίες, όμορφες. Δεν το κάνουμε πολλά χοντρών, αλλά ένα μέτριο. Διάμετρος περίπου της κάθε πίτας 12, σχεδόν 12 εκατοστά. Ναι. Περίπου 12 εκατοστά φίλοι και φίλες. Μια κουταλιά γέμιση. Ναι. Μεγάλη κουταλιά τούτια. Ναι. Είναι το κουτάλι Ναι, της ναι, σούπας. ναι, έπιασες μεγάλο κουτάλι. Στη μια τη μεριά βάζουμε. Και το μισό φύλλο βάζεις στη γέμιση και το κλείνεις τη γέμιση με το άλλο μισό. Με τα δάχτυλά μου. Το πιέζεις αρχικά με τα δάχτυλα. Έτσι. Και πυρουνάκι. Βέβαια. Δάχτυλα και πυρουνάκι να ενωθούν. Για ασφάλεια, να μην ασφάλεια. Έτσι θα γίνουν όλες φίλες και φίλοι μου οι κολοκότες. Αν έχει λίγο που θέλουμε να την κάνουμε έτσι πιο όμορφη, κόφκουμε το. Κάνατε φίλες, πάει και τελευταία. Και πάνε στο φούρνο. Ο φούρνος είναι έτοιμος, πάνε στο φούρνο. Γίνονται 11 με 12, σήμερα είναι 11. Φίλες και φίλοι, μετά από 10 λεπτά άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Σε 20 λεπτά ψήνονται. Ωραίες, Ναι. Και από κάτω δείξτε μας μια να δούμε. Εντάξει, ψηθήκα. Ψηθήκαν, είναι έτοιμες. Ρίχνουμε το φούρνο. Ναι, και βγάζουμε τις φίλες μου. Ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα. Για σας, για την οικογένεια μου, με πολύ πολύ αγάπη. Κάντε τις φίλες μου, απολαύστε τις. Εγώ δεν θα φάω μεσημεριανό άλλο. Και τούτο μεσημεριανό είναι. Ωραιότατη, υγιεινό φαγητό. Τι ωραία Μιχάλη. Κάντε like. Πάω και εγώ να απολαύσω μια. Εγγραφή, μην ξεχνάτε όσοι δεν το κάνατε. Πατήστε και το κουτουνάκι για να μην χάνετε αυτές τις ιδέες της Ελίζας και να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους.